τουλάχιστον πιο κάτω. Χριστό. Δεν φαίνεται τώρα. Φαίνεται να το πασπατάνε. Θα πάνε αυτό. Όχι, λίγο πιο κάτω. Οπα. Το έχεις πολύ κάτω, το έχεις πολύ κάτω. Όχι, ναι. Αυτό είδες. Όχι, ναι. Δεν βλέπει ο καμεραμάν. Τι καμεραμάν θα να δώσει. Σίγουρα εκεί πάνω. Αν είναι για το ίσα. Ναι. Αν δεν θα καμάρα. Δυνατό ματσά. Ναι, έχει ενδιαφέρον. Έχει. Εμένα πάρω το μασταχό στο μαχίνα του, είχα πει δηλαδή... Ναι, αυτό μου είπε να μας πεις απλά ποιος. Τώρα είπα, ίσο Βαγγέλη... Καλά, μην πες το μετά, δεν θέλεις να μας πεις τώρα. Τώρα τους είπα που μπορεί, παιδιά... Ναι, να μου πεις εκείνη την ώρα, ρε. Μόνο και τις γονές. Yep. Γιάννη. Το ρώτησα αν με... Δεν λέει ότι ο ένας είναι πολύ γραμματικός, ο άλλος είναι έτσι και έτσι. Οπότε μου λέει το ίδιο. Αλλά να δω πολύ χρόνο, γιατί με το βατζόρι πήγε στην Κορέα. Εδώ, δες. Αυτό είναι. Σίγα, σίγα. Σίγα, σίγα. Και δεν ζούσε λόγιο. Πέντε ώρες. Τι είχα πάνω σε ώρα. Ναι. Χθες τι βλέπω. Θα τα βλέπουμε χθες. Τουρνάω, ρε. Τι πολύ ωραία, μας άρεσε.
Τίποτα δεν. Παίζουν τα δύο. Τα δύο παίζουν. Σίγουρος. Άλλος ψέσμα. Το Ναι, ναι. να πάει στο μαγαζί το περίοδο. Πες να δουλεύει και τα μέσα. Όλοι. Και το πήγα. Πόσοι μπορεί να. Έχει έρθει εκεί. Όταν βλέπω τι θα του βάζει. Πού το είσαι τώρα, δεν Α, ναι, όντως. Έχεις δίκιο. Το είχα παρατηρήσει. Ότι μοιάζει με το τουάζ, αλλά δεν είναι. είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ καλό. Δεν μάω, δεν μάω. Από εδώ. Κάτσε, κάτσε, δεν μπορώ. Δεν είναι κοντής. Τι δούλευε σε κατάστημα με την οποία είχα δει και στη φιλμική είχα δούλευε σε ένα κατάστημα με την πολύ κάτι φίλοι μου είχαν πάει και τώρα δουλεύει στο whatever με ένα γνωστό μου. Λέγε. Πότε το βγήκα αυτό. Whatever, όποτε είναι ο Σπύρος. Ο Σπύρος Αντράδια. Τι λεφτά να παίρνει σε αυτές τις αξίες και μου δείχνει ότι είναι λίγο πιο καλή. Αυτή ήταν πολύ τρεαρούχο, ωραία. Ναι. Να παίρνει πόσο λεφτά και να έρθει να πει σε καφετέρια. Στα ρούχα. Ναι. Ισχύει, αλλά και στο σεφ δεν μπορεί να πει. Σεφ φαίνεται να έχει πετάει το παιδί σίγουρα. Στο μετάλλο. Ωραίο. Στο μετάλλο θα παίρνει. Πολλά είναι. 25 είναι λίγα. 3,824, 3 ευρώ δηλαδή. 25 είναι λίγα. Εγώ 25 είναι λίγα. Στο ξενοδοχείο 4 Δευτέρα. Καλά, εκεί κι αν δεν πληρώνω. Σαν πολύ το δικό μου. Σαν πολύ. Σαν πολύ. Αλλά Έχεις πολύ βαθμό. Είναι πολύ όμορφο. Είσαι όμορφο.
Όχι, δεν θα παίρνει. Μπορεί να παίρνει 35. Άμα παίρνει τόσο είναι πολύ καλό. 35 είναι πάρα πολύ καλό. Δεν ξέρω, δεν πάω κι εγώ. 35 σε ένα στο την ώρα. Όλα έχεις πλήρως. Καλά, quick match. Πάμε από. Αυτή μπορεί να παίρνει και από πιαριλίκια. Και φίλες μου λέει ότι πέρασαν αμέσως. Πιάρσε λαμβανό λέει αυτός. Παίρνει καλά λεπτά. Καλό φραντζιλίκι, καλά λεπτά, καλό φραντζιλίκι. Ήθελα να πω 8 ευρώ το μπουκάλι. Εντάξει, αλλά Πρέπει να κλείνει. να αλλά σκέφτεται αυτός και είναι τα τρία τραγούδια. Ναι, άμα είναι έτσι είναι το μπουκάλι. Με φίλους ναι. Το 33, 2 φάουλ. Το 33, 2 φάουλ. Το 1-2 φάουλ. Τριάντα δύο φάουλ. Όχι με το σμαράκι, με το
κατάλαβα εγώ ποιο φάση έλεγε, αλλά δεν ήταν... Δεν ήταν και ο άλλος εντάξει. Δεν είδα πώς χτύπησε. Πώς θα γραφεί? Για τρίτα. Και επιθετικό το μηδέν. Α, ναι, 14. Όχι, έρχομαι και Ναι, γι' αυτό. Απλά πως... έχεις δίκιο. Ήταν απλούστο. Ήταν απλούστο, ήταν απλούστο. Αριστερό έτσι. Έχω πορεία. Νομίζω στο 15, νομίζω τώρα. 15. Στο 15. Κρίκινης. Λίγο πιο φοβερό. Ευχαριστώ πολύ. Το 12-2 φάουλ. Αλλαγή, έχουμε κάτι. Όχι. Το 33-3 φάουλ. Τέταρτο μαδικό. Εκεί. Ναι, ναι.
Ποια έχει ο... Ποια πυροσβιά. Ποια είναι αυτό πυροσβιά. Ο Λάβας ξεκίνησε πολύ καλά. Πολλές ομαδικά. Αυτά αξίζουν στα άλλα. Έξω, Το 33 φάουλ. Το 33 φάουλ. Ήταν τρίπολο για να σου. Πολύ άτυπες. Δεν τα χρησιμοποιήσει. Δύο φάουλ. Παπατάκη σήμερα. Παπατάκη σήμερα. Όσοι μπορεί.
Μπράβο, Πάπη, μπράβο. Το 22-3 φάουλ. Τέταρτο μαδικό. Το 22-3. Ναι, και έχει αρένα, αρένα, φύλλα, αυτός ο πανηγύρι. Θα είναι καλά. Τι είπες, τι είπες? Θα ρωτήσω ένα φίλο μου που έχει. Που πήρε τη σειρά του. Μπορεί να το δοκιμάσω. Για να μην κάνω. Μπορεί να το δοκιμάσω. Ένα κατά μια μέρα στο περιστερί. Τι μένεις, δεν βλέπω. Είναι φίλοι τα όρια που κάνει. Μα το βάζει να σου πού, άσκε να μέσα από την αρχή. Δηλαδή, αυτά είναι όλες τις Εντάξει, μια φορά που θα πάτε ένα δεύτερο. καλύτερα πάρει ένα για τα χέρια, αλλά... Αυτό έχει να πω, ένα χιόνι και ορειβατικό, κάπως έτσι να πεις. Καταλαβαίνεις. Ναι. Το 1-3 φάουλ. 3 φάουλ το 1. Δεν το θέλω πολύ για Να πάει να... Είσαι και εδώ πέρα που θέλεις, δεν μπορώ να περπατήσω. Ένα καλό παππούς και ναι. Εσύ. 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 Έχει τι? Δηλαδή μπήκα σε συνήθεια. Ρεφ. Φάουλ.
Για να μπεις στο κατάστημα στη φύλλα γρήγορα. Μπεις λίγο γρήγορα στο κατάστημα στη φύλλα. Έχω μπει, μπήκα πριν. Γρήγορα. Αυτό μου αρέσει που δεν κάνει. Κάνει πανδημίες. Και κάτι αυτό κάνει πανδημίες και τέλος θα το κάτω. Δηλαδή κάποιος μου είχε πει παλιά για την άλλη. Ναι, ναι. Time out. Ένα φιλικό θα το συζητούσαμε. Και το θέλω να το δείξω. Δεν πάρει. Άρα δούμε. Δεν ξέρω βασικά πώς να το κάνεις τώρα σε αυτά. Παπούτσι. Ρονάλντο. Αυτός είναι πολύ ωραίο. Σαν δύο, σαν σχέδιο στο
Άσχολο, πήγαινε τώρα. Για πάει στο μέρος. Τώρα σε 20 μέρες πέρασε. Τις 2,5 εβδομάδες. Πρώτο κάτι δεν σου. Αλήθεια. Κάθε τόσο κουρεύεσαι. Το έχω... Βγαίνεις και κάνει μια φορά. Βγαίνεις τώρα κάθε μήνα. Το έχεις κάνει μια φορά, δεν το κάνεις συστηματικά. Το τελευταίο 4 μήνες. Συνήθως πω κάθε μήνα. Σήμερα έλεγα να πάω. Τι λέει σήμερα? Σήμερα μου σκέφτομαι να πάω από πίσω. Σήμερα έλεγα να σκέφτομαι να πάω από πίσω. Να δεις. Θα πάρεις την ώρα. Rebound, τρέχει, κόβεις ένα τρέιλερ και την περνάμε. Κρέω κάτι. Βέβαια, δεν είσαι σίγουρος ότι είναι και αυτός, γιατί δεν σου πάρει το βίντεο. Δεν μου σου κάνει την πάση. Από το βίντεο.
Το 22-4 φάουλ. Ωραία. Τρία μπλόκα. Το 33-4 φάουλ.
αυτό το κάνει το εξής της ποντάρας. Κάτω πάλι, κάτω πάλι. Επίδεσαι εδώ, επίδεσαι εδώ. Κάτω, να σου πεις. Μετράει το καλάθι. 3. Έχω διδάξει γενιές και γενιές. Έχω διδάξει γενιές και γενιές. Τι γενιές είναι. Είναι πολιτικά. 22 καλά. Ναι, τώρα θα λύσει. Είναι κολυμπητικά. Α, ναι, μπράβο. Μπράβο, το έχω σαν ρία, μπράβο. So funny, I forgot to laugh. So funny, I forgot to laugh. Γκολ φορμπο. 30. Μας που δείξε έτσι και το 34 φάουλ. Όχι μόνο. Ήταν πραγματικό, ναι. Όχι, γιατί δεν είναι. Καμίς. Μόνο εσύ το λέτε. Τι το πω. Αρχηγός Ούλης. Είναι πολύ low, έτσι.
ξέρεις έτσι πέρα. Όντως βοηθάει αυτό να ξέρεις.